Η ονομασία του χωριού μέχρι τις 31 Αυγούστου 1926 ήταν Μόρνα. Το όνομα σημαίνει «σκοτεινός τόπος» στα τουρκικά, λόγω ότι ο ήλιος αργούσε να φανεί επειδή βρίσκεται μέσα σε φαράγγι. Επειδή το μέρος είναι ανηλίαγο λόγω της πυκνής βλάστης, οι κάτοικοι της έδωσαν το όνομα «Σκοτεινά» στο χωριό που εγκατέλειψαν. Το δασικό σύμπλεγμα μεταξύ Σκοτεινών, Μόρνας, Λιβαδίου, Φτέρης και Πλατανορέματος στα Πιέρια Όρη καλύπτει μια έκταση 100.000 δραμμάτων. Η οξιά του θεωρείται αρίστης ποιότητας και από τις καλύτερες παγκοσμίως. Εκεί λοιπόν για πολλές δεκαετίες λειτουργούσε το κρατικό εργοστάσιο επεξεργασίας ξύλου. Κατά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο και πιο συγκεκριμένα στις 19 Δεκεμβρίου του 1943 εκτελέστηκαν 10 κάτοικοι και ανάμεσά τους και ο παπάς του χωριού, από τους Ναζί και τους ταγματασφαλίτες. Οι μαρτυρίες από τους γεροντότερους κάνουν λόγο για τουλάχιστον 18 άτομα εκτελέστηκαν στο χωριό. Κάηκε ολοσχερός και λατήθηκε, ωστόσο οι κάτοικοι που κατάφεραν να διαφύγουν μέσω φων μονοπατιών στις κορυφές των πιερίων. Βοσκοί και άνθρωποι που σχολούσαν από τη δουλειά τους στο περίφημο εργοστάσιο ξυλίας γινόντουσαν μάρτυρες ενός περίεργου φαινομένου: ηλικιακά μικρές κοπέλες να χορεύουν γυμνές γύρω-γύρω από το χωριό και το ποταμό Μόρνα. Ήταν ένας χορός έκστασης. Τους τρόμαζε και με αποτέλεσμα που έπεφτε το σκοτάδι να μην κυκλοφορεί κανείς, μόνο οι τολμηροί του χωριού. Το φαινόμενο αυτό οι κάτοικοι της περιοχής το είχαν ονομάσει «γουλαγκούδια», που σημαίνει γυμνά. Αφορούσε 7 κορίτσια που κυκλοφορούσαν και χόρευαν το δικό τους σκοτεινό χορό, δημοκρατώντας τους κατοίκους με το γοερό κλάμα τους, μέχρι που λίγο πριν το ξημέρωμα ανέβαιναν στην κορυφή του βουνού και κρύβονται σε μια σπηλιά.
Το σπίτι, από το οποίο υποτίθεται πως έβγαινε το μαλλιαρό χέρι, άνοικε σε έναν νεαρό άντρα, ο οποίος αποφάσισε να φύγει από την Ελλάδα και να αναζητήσει την τύχη του στις ΗΠΑ, όπου τελικά στερίωσε και έκανε οικογένεια και παιδιά. Το σπίτι καταλήφθηκε στην τύχη του, και όταν άρχισε να διαλύεται και να παίρνει μια πιο άγρια μορφή, θρύλος για το τι γίνεται στο εσωτερικό του, την κατάρα που άφησε πίσω του ο μετανάστης γαντώθηκε, με αποτέλεσμα οι κάτοικοι του χωριού να αποφεύγουν ακόμα και απ' έξω να περάσουν. Υπάρχουν μαρτυρίες για απόκοσμες φωνές και εμφανίσεις πνευμάτων και ακούγονταν διάφοροι απόκοσμοι ήχοι, γνός προελεύσεως. Σκιές έκαναν την εμφάνισή τους και ψίθυροι από το πουθενά σε έκαναν να ανατριχιάζεις.